Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών, του κύριου Άντονι Μπλίνκεν, στην Τουρκία αλλά και στην Ελλάδα. Στην Τουρκία ήδη είναι από χθες. Ο κύριος Μπλίνκεν επισκέφθηκε τις πληγήσεις από τον σεισμό περιοχές με ελικόπτερο, συνοδεία του Τούρκου ομολογού του Μευλούτ Τσαβούσογλου. Σε λίγη ώρα αναμένεται μάλιστα να συναντηθεί, να γίνει δεκτός από τον Τούρκο πρόεδρο Ερντογάν, αλλά και το απόγευμα στις 7.30 θα είναι στην Αθήνα για να συναντηθεί με τον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη και αύριο σε μια, θα έλεγα, κίνηση έκπληξη με τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης, τον κύριο Αλέξη Τσίπρα. Θα τα συζητήσουμε όλα αυτά για τους στόχους της περιοδείας Μπλίνκεν σε Τουρκία και Ελλάδα με τον γνωστό στρατιωτικό αναλυτή και διεθνολόγο Σάββα Καλεντερίδη. Κύριε Καλεντερίδη, καλή σας μέρα. Καλημέρα κύριε Ψήλο, καλή εβδομάδα. Και καλή εβδομάδα. Πώς αποτιμάτε καταρχήν η επίσκεψη, τα αποτελέσματα της επίσκεψης Μπλίνκεν στην Τουρκία? Ήταν μια προγραμματισμένη επίσκεψη εδώ και μήνες, αλλά φαίνεται ότι ο σεισμός αλλάζει λίγο τα δεδομένα της στάσης των Ηνωμένων Πολιτειών έναντι της Τουρκίας παρά τις, θα έλεγα, επιθέσεις, τις συνήθεις επιθέσεις της Άγκυρας εναντίον των Ηνωμένων Πολιτειών. Ναι, είναι αλήθεια ότι η επίσκεψη ήταν προγραμματισμένη, όμως μετά τις ύβρις που εκτόξευσε ο Υπουργός Ιστορικών ο Σοηλού εναντίον του Φλέικ, του πρέσβη των Ηνωμένων Πολιτειών στην Άγκυρα, το State Department είχε δηλώσει ότι δεν επαληθεύει την επίσκεψη Μπλίνκεν στην Άγκυρα. Ο σεισμός φυσικά έλυωσε τον πάγο και τελικά τον είδαμε να επισκέπτεται την Τουρκία. Η επίσκεψη αυτή είχε ορισμένα σημειολογικά χαρακτηριστικά. Ο Μπλίνκεν δεν προσγειώθηκε σε πολιτικό αεροδρόμιο. Προσγειώθηκε στην αεροπορική βάση του Ινζερλίκ. Θα μπορούσε να πει κανείς ότι το έκανε για να μεταβεί στις σεισμόπληκτες περιοχές. Έχει και πολιτικό αεροδρόμιο στα Άδανα. Δεν επέλεξε το πολιτικό αεροδρόμιο, επέλεξε την στρατιωτική βάση. Επίσης, επέλεξε να κοιμηθεί το βράδυ σε ένα αμερικανικό χώρο μέσα στη βάση και όχι σε κάποιο ξενοδοχείο. Που και αυτό έχει μια σημειολογία, σημαίνει ότι ο Μπλίνκεν πήρε αποστάσεις από την Άγκυρα. Ναι μεν, αλλά... Τώρα, πέταξε όντως με τον κύριο Τσαβούσογλου πάνω από τις σεισμόφυτες περιοχές, με βάση τα στοιχεία που είδα στον τουρκικό τύπο. Μέχρι στιγμής έχουν δώσει οι ΗΠΑ 85 εκατομμύρια δολάρια και θα δώσουν άλλα 100 εκατομμύρια δολάρια απευθείας στους σεισμόπληκτους χωρίς την παρέμβαση του τουρκικού κράτους. Φοβούνται με λίγα λόγια, μου λέτε κύριε Καλεντερίδη, φοβούνται οι Ηνωμένες Πολιτείες να δώσουν απευθείας στο τουρκικό κράτος ή το κάνουν συμβολικά γιατί δεν εμπιστεύονται τον Ερντογάν και το καθεστώς του? Είχαμε δει ένα άρθρο πριν λίγες μέρες στο Μάικ Ρούμπιν που έλεγε μη δώσετε λεφτά απευθείας και οι διπλωματικές αρχές να είναι παρούσες στην περιοχή γιατί ακολουθεί ρατσιστική πολιτική το τουρκικό κράτος, δεν δίνει σε Κούρδους, Αλεβίτες και σε δήμους, σε Σύριους πρόσφυγες αλλά και σε δήμους που δεν ψήφισαν, που δεν εκλέχθηκαν, των οποίων οι δήμαρχοι δεν εκλέχθηκαν με το ΑΚΠ. Τι μπορεί να αποκόμισε ο κύριος Μπλίνκεν από την επίσκεψη και τι ζήτησαν οι Τούρκοι από τον κύριο Μπλίνκεν? F-16, F-35... Λοιπόν, να ξεκινήσουμε πρώτα από το τι ζητούν οι ΗΠΑ. Φαίνεται ότι τελεσφόρησαν οι πιέσεις που άσκησαν προς τη Ρωσία, προς τη Σουηδία, οι ΗΠΑ. 2 Μαρτίου ψηφίζεται ο νέος αντιτρομοκρατικός νόμος στη Σουηδία, ο οποίος θα περιορίζει τις δυνατότητες των αντιφρονούντων, είτε αυτοί είναι γκουλενιστές είτε είναι Κούρδοι, να δρουν στο έδαφος της Σουηδίας. Αυτό είναι ένα δώρο στην Τουρκία και θα έλεγα ότι είναι και μία δίωδος να της επιτρέψουν να δραπετεύσει από το αδιέξοδο που δημιούργησε η ίδια, διότι αντιλαμβάνεται ότι αν συνεχίσει η Τουρκία να βάζει βέτο στην είσοδο αυτών των δύο χωρών, φορτώνεται στην πλάτη της ένα τεράστιο φορτίο ολόκληρης της συμμαχίας που επιδιώκει, έχει μείζωνα στόχο να βάλει τις δύο σκανδιναβικές χώρες στο ΝΑΤΟ. Πιθανότατα λοιπόν να λυθεί το ζήτημα τώρα
ιδιαίτερα με τη συνάντηση Blinken-Erdogan, να λυθεί το ζήτημα της Σουηδίας και της Φιλανδίας. Με αντάλλαγμα. Όσον αφορά τα F-16, αυτό ακριβώς θα έλεγα. Όσον αφορά δεν υπάρχει αντάλλαγμα τώρα, κύριε Ψήλο. Διέξοδο δίνουν στην Τουρκία. Η Τουρκία θέλει να βρει έναν τρόπο έντιμου συμβιβασμού να ξεφύγει από το αδιέξοδο που η ίδια δημιούργησε. Νομίζω ότι από μέρα σε μέρα θα ψηφιστεί από τη Βουλή της Ουγγαρίας η είσοδος αυτών των δύο χωρών. Θα κυρωθεί μάλλον η συμφωνία. Άρα θα μείνει μόνη της η Τουρκία. Μια διέξοδο ψάχνει, θα τους τη δώσουν οι ΗΠΑ. Τώρα όσον αφορά τα F-16, εκεί φαίνεται ότι δεν μπορεί να αλλάξει τίποτα άλλο στην Αμερικανική κυβέρνηση, διότι η Αμερικανική κυβέρνηση είναι υπέρ της παράδοσης, της χορήγησης των F-16, άρα μένει το Κογκρέσο. Εκεί λοιπόν υπάρχει το ζήτημα, ο αδύναμος κρίκος θα έλεγα ότι είναι η Ελλάδα. Ξέρετε, αυτό που φοβόμασταν δυστυχώς βλέπουμε να γίνεται. Η Τουρκία θα κεφαλαιοποιήσει τη στάση της Ελλάδας υπέρ της, ενώ τη στάση, την άδολη θα έλεγα στάση, να συμπαρασταθεί και ο ελληνικός λαός και το ελληνικό κράτος και η ελληνική κυβέρνηση στους σεισμόπληκτους. Γι' αυτό λοιπόν θα εκμεταλλευτεί την τραγωδία, δηλαδή μου λέτε, η Τουρκία με λίγα λόγια. Μα ήδη το έχει κάνει. Με τη συνέντευξή του ο Τσαβούσογλου είπε, ορίστε, έχουμε κάνει εμείς πρόταση διαλόγου, ΜΟΕ, τα 6 σημεία δηλαδή της συνάντησης Μπούρα-Καλίν, τα επαναφέρει και πλέον το μπαλάκι βρίσκεται στην ελληνική πλευρά. Επαναφέρει και το θέμα της αποστρατικοποίησης των νησιών στο Βόρειο Αιγαίο και στα Δωδεκάνησα και αυτή τη φορά βάζει στο παιχνίδι και το ΝΑΤΟ. Μιλάει για ορίζοντα 5ετίας που θα γίνει υπό την εποπτεία του ΝΑΤΟ. Αυτό θα μπορούσε να γίνει αποδεκτό από την Ελλάδα? Γι' αυτό λοιπόν θα βάλουν πρώτα τα 3 μπροστά, που είναι μια διαδικασία εκτόνωσης, κάτι που συμφέρει και τις ΗΠΑ. Για τις ΗΠΑ σημαντικό είναι να φύγει η ένταση από την νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ. Δεν την ενδιαφέρει ποιος θα υποχωρήσει. Άρα όταν βάζει ΜΟΕ στρατιωτικά, στη συνέχεια διαρευνητικές επαφές και στη συνέχεια πολιτικό διάλογο, αυτά που θα οδηγήσουν και στα άλλα. Μάλιστα. Δηλαδή η Τουρκία παρουσιάζει την επίσκεψη Δένδια ως την κίνηση που έσπασε τον πάγο. Δηλαδή η Ελλάδα έσπασε τον πάγο και όχι η Τουρκία με κάποια κίνηση καλής θέλησης. Αυτό είναι το... Και δεν κάνει κίνηση καλής θέλησης η Τουρκία και νομίζω ότι αυτό θα μεταφέρει ουσιαστικά και ο κύριος Μπλίνκεν το απόγευμα στον κύριο Μητσοτάκη. Κύριε Ψήλο, τώρα θα πρέπει να είναι κανείς αφελής ειλικρινά, λυπάμαι που το λέω με την πολιτική έννοια, να πιστεύει ότι η Τουρκία θα κάνει πίσω στο τουρκολιβικό μνημόνιο, στη γαλάζια πατρίδα, στην αποστρατικοποίηση των νησιών, στην κατοχή της Κύπρου. Αυτά είναι ζητήματα που δεν πρόκειται η Τουρκία, μόνο αν βρεθεί σε κατάσταση απόλυτης αδυναμίας θα αλλάξουν αυτά. Από εκεί και πέρα η Ελλάδα πρέπει να κανονίσει τη στρατηγική της να αντιμετωπίσει αυτήν την τραγική κατάσταση. Πάντως υπάρχει ένα ζήτημα, είδα σήμερα στην Αυτεμπορική, στην ιστοσελίδα της Αυτεμπορικής, σε ένα άρθρο κάποιας δεσποινίδας, ότι αναμένονται σημαντικές δηλώσεις από την ExxonMobil για τα κοιτάσματα στο Λιβικό πέλαγο, στην νότια ανατολική Κρήτη. Λέλας Ξανθοπούλου, της συντάκτριάς μας για τα ενεργειακά θέματα. Μάλιστα. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό δεν είναι άσχετο με την παρουσία του κ. Μπλίνκεν, ότι γίνεται την ημέρα που πατάει στο πόδι του ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών. Είναι ένα μήνυμα και αυτό προς κάθε κατεύθυνση, και εννοώ και την Τουρκία και την Λιβύη. Παρεμπιπτόντως, ο υποτιθέμενος πρωθυπουργός της Λιβύης επισκέφθηκε την Τουρκία και συναντήθηκε με τον Ερντογάν. Και αυτό δεν έχει να κάνει με τον σεισμό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η Τουρκία, ιδιαίτερα στα ζητήματα των υδρογονανθράκων, επειδή η Τουρκία πιστεύει ότι δεν μπορεί να γίνει μεγάλη δύναμη όπως είναι το όραμα του Ερντογάν, εάν δεν έχει τα δικά της ενεργειακά αποθέματα. Γι' αυτό τα πυρηνικά εργοστάσια, γι' αυτό οι συμφωνίες με τη Λιβύη. Άρα, ακόμα και να δεχτούμε ότι υπήρχε πολιτική βούληση στην Άγκυρα να έχουμε μια διαδικασία εξομάλυνσης, στα ενεργειακά η Τουρκία όχι μόνο δεν θα κάνει πίσω,
αλλά να περιμένουμε να κάνει βήματα μπροστά το επόμενο διάστημα. Άρα, κύριε Καλεντερίδη, και να κλείσουμε με αυτό, ουσιαστικά μετά την τραγωδία του σεισμού, βλέπετε σε λίγους μήνες να επανέρχεται η κλιμάκωση στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, πάντοτε με ευθύνη της Άγκυρας φυσικά. Ναι, δεν νομίζω στα υπόλοιπα ζητήματα, είπα στα ενεργειακά. Δηλαδή αν υπάρξουν κινήσεις που γίνονται από άλλα μέρη στην Ανατολική Μεσόγειο και στο Λιβικό και στο Αιγαίο που σχετίζονται με τα ενεργειακά, είμαι περισσότερο από βέβαιος ότι η Τουρκία θα αντιδράσει. Στα άλλα, επειδή θα μπει σε μια διαδικασία εσωστρέφειας με βάση τις εκτιμήσεις μου, στα άλλα πιστεύω ότι οι τόνοι θα πέσουν σε όλους τους άλλους τομείς. Στα ενεργειακά η Τουρκία είμαι σίγουρος ότι θα αντιδράσει. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Σάβα Καλεντερίδη, τον εξαιρετικό στρατιωτικό αναλυτή και διεθνολόγο. Κύριε Καλεντερίδη, ελπίζουμε να σας έχουμε και αύριο για μια πρώτη αποτίμηση της επίσκεψης Μπλίνκεν στην Αθήνα και τη συνάντησή του με τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Μητσοτάκη, αλλά και με τον κύριο Τσίπρα το πρωί. Ευχαριστούμε πολύ.